Λοιπόν, γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Γεια σας και από μένα. Γεια σας και από μένα. Είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Εγώ είμαι ο Γιώργος και από εδώ ο Ανδρέας. Και ο φίλος μας ο Γιώργος ο Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας και συνεργάτης εδώ στο κανάλι μας. Και σήμερα θα κάνουμε ένα μπέργκερ που θα μυρίζει λουκάνικο. Για να φτιάξουμε μόνο. Και εσύ πάλι. Τι θες, πολλά? Ο λόγος. Θα μου πεις τι δουλειά έχει ο λόγος και να κατέβετε. Μην ακούσει ένα ο Να το πούμε. Τι το θες και λες ένα. Θα κάνουμε μπέργκερς. Θα κάνουμε μπέργκερς. Και σαν καθιτσότες λοιπόν που είναι τα φιλαράκια μου, για να μην τους χαλάσω το χατήρι επειδή είναι φιλοξενούμενοι, Έτσι. επέλεξα μία συνταγή που να είναι από λουκάνικο καρδιτσιώτικο. Έτσι. Πρασάτο. Πάντα πρασάτο είναι Έτσι. το καρδιτσιώτικο το χαρακτηριστικό. Το διευκρινίζουμε. Λοιπόν, όντως λίγο είναι το κρέας, γκρινιάζει ο Ανδρέας, αλλά να πούμε όμως για αυτό το λίγο τι κρέας χρησιμοποιήσαμε. Εσείς πάρτε περισσότερο, πάρτε πολύ ανάλογα με τα πόσα άτομα είστε. Και ανάλογα με το πόσο τρώει το κάθε άτομο που έχετε στην παρέα σας. Γιατί εμείς έχουμε εδώ προβληματάκια. Κάτι. Όχι. Λοιπόν, πάμε. Άμα θες να φας γρήγορα, φεύγεις να ανάψεις τα κάρβουνα. Γιατί τα μπέργκερς, ξέρεις, δεν περιμένουν στην αναμονή. Τάκ, τα φτιάχνουν. Εννοείται, πάω Έφυγες για τη φωτιά. Κανονίστε να τελειώσετε κι εσείς γρήγορα. Πάω για τα κάρβουνα. Έτσι. Λοιπόν, για να μοιραζόμαστε και τις δουλειές, έχουμε εδώ πέρα κρέας που το έχουμε κόψει. Παγωμένο κρέας. Παγωμένο κρέας, ναι, σε Είναι κομμάτια. περίπου στους 0 βαθμούς. Και εδώ έχουμε κιλότο με το λιπάκι του και έχουμε και 200 γραμμάρια πανσέτα. 800 είναι το κιλότο και 200 είναι η πανσέτα. Για να έχουμε λιπάκι. Και πάμε να Για να έχουμε τα τα κόψουμε. Εδώ θα βάλουμε 2 γραμμάρια πιπέρι μαύρο. Μαζί με το κρέας θα λέσουμε και το πράσο. 150 γραμμάρια πράσο, 150 γραμμάρια ψιλοκομμένο. Εδώ θα ρίξουμε και μπαχάρι, μια πρέζα, δηλαδή 0,25 του γραμμαρίου και μισό γραμμάριο κίνημα. Αυτά θα τα χτυπήσω όλα μαζί. Και έχουμε και κρεμμύδι τριμμένο στα 50 γραμμάρια. Και έχουμε και κάποια άλλα υλικά, θα τα δούμε μετά. Πάμε. Είναι σημαντικό το πράσο και το κρεμμύδι να το αλέσουμε μαζί για να βγάλουν τα υγρά τους και να δώσουμε και μια απαραίτητη υγρασία που χρειάζεται το μπιφτέκι μας. Εάν δεν έχουμε δική μας κυμαδομηχανή και αλέσουμε το κρέας στο κρεοπόλι μας, το πράσο και το κρεμμύδι καλό είναι να το περάσουμε από το μούλτι. Ναι. Λοιπόν, έχω τελειώσει και εγώ με την πρώτη φάση των μπαχαρικών. Εδώ θα προσθέσουμε σε αυτή τη συνταγή 18 γραμμάρια αλάτι, καλό θαλασσινό αλάτι και 1,5 γραμμάριο πάπρικα γλυκιά. Έχουμε όλα τα μπαχαρικά στο χέρι μας. Προσθέτω και ανακατεύουμε, ναι. Τώρα έχει και βοηθό τώρα εδώ πέρα. Αλλιώς αν είστε μόνοι σας θα παίρνετε λίγα τα μπαχαρικά από εκεί που τα έχετε ετοιμάσει, θα τα προσθέτετε στο μείγμα του κιμά σας και θα ανακατεύετε. Προσθέστε λοιπόν και ανακατέψτε. Εδώ έχουμε να βάλουμε και 50 ml πολύ παγωμένο νερό. Γι' αυτό και το διατηρώ στο ψυγείο να είναι κρύο, είναι σημαντικό. Ωραία. Λοιπόν, θα δώσουμε υγρασία στο μείγμα μας και θα δείτε μετά πώς θα τη μαζέψουμε και το βασικότερο τι θα προσθέσουμε για να παραμείνουν τα μπιφτέκια μας ζουμερά και να έχουν καλή υφή. Να βγουν λίγο τραγανά. Εδώ έχουμε τώρα φρυγανιά, μπορεί να πάρει 20 με 30 γραμμάρια, εμείς έχουμε 30, θα δούμε πώς θα πάρει. Κάνουμε μια στρώση εδώ και εδώ πάνω θα προσθέσουμε 5 γραμμάρια κόμι γκουάρ. Που μαζί με τη φρυγανιά θα κρατήσει και περισσότερη υγρασία και θα κάνει το μπιφτέκι μας λίγο πιο ελαστικό, λίγο πιο τραγανό.
Έτσι. Και το βασικό είναι ότι θα συγκρατήσει, όπως είπαμε, η υγρασία. Είναι ένας πολύ φυσικός σταθεροποιητής. Το χρησιμοποιούμε συχνά, το έχουμε πει και σε άλλα βίντεο. Παράγεται από τους σπόρους του φυτού γκουάρ. Για κάποιους που δεν το ξέρουν, είναι ένα πολύ φυσικό πρόσθετο. Αυτά που χρησιμοποιούμε εμείς είναι μόνο φυσικά πρόσθετα. Αλλιώς δεν θα ήμασταν εδώ εμείς. Όχι. Περίπου 20 γραμμάρια θα πάρει φρυγανιά, βέβαια αυτό δεν είναι στάνταρ, εξαρτάται από την υγρασία που έχει το ίδιο το κρέας, από την υγρασία που προσθέσαμε και θα δείτε την υφή. Να είναι μαλακός ο κιμάς. Κάνουμε μερικές στροφές και αναδιπλώνουμε, να πάνε παντού τα μπαχαρικά μας και να δέσει και το μείγμα. Είναι αρκετή η φρυγανιά. 20 γραμμάρια. 20 γραμμάρια φρυγανιά ήταν. Για μας μπορεί να σας πάρει περισσότερο ή να σας πάρει λιγότερο. Αν έχει περισσότερη υγρασία το κρέας σας. Ναι. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο χοιρινό, καρδιτσιώτικο κι αυτό, ελευθέρας βροσχής. Έτσι, λοιπόν. Δεν είναι εκτροφής, να έχει πολλά υγρά εννοώ. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι και πάμε στο ψυγείο το πολύ μέχρι 2 ώρες. Να βγάλουν τα αρώματά τους, τα μπαχαρικά μας και να δέσει καλύτερα και το μείγμα μας. Γιατί τα μπιφτεκάκια αυτά που δεν έχουν αυγά και κάποια άλλα πρόσθετα, όταν τα ψήνουμε στα κάρβουνα, είναι λίγο πιο δύσκολο στο ψήσιμο. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα γίνει όπως πρέπει. Λοιπόν, άντε να πλάσουμε κανένα, 150. Θα τα κάνουμε 200. Κάντε και 200. Για να ευχαριστηθεί ο φίλος μου Ανδρέας. Εντάξει. Λοιπόν, νερό βρέχουμε τα χέρια για να μην κουλάει ο κιμάς και ζυγίζουμε. Τώρα εγώ δεν βλέπω από εδώ, ελπίζω να μην μας κλέβει στο ζύγι. Λοιπόν. Ο Ανδρέας, αν κάνω μικρά, μεγάλα μπιφτεκάκια. 200, έτσι λέει τουλάχιστον. Μένα ξέρετε, δεν σου ξαναπώ. Για σένα αγόρι μου θα κάνω και ένα 300. Θα το ευχαριστηθείς. Ούτως ή άλλως και 150 για να τα κάνω, τα μισά θα το φας στο ψήσιμο. Οπότε. Λοιπόν, κατά τον ίδιο τρόπο θα φτιάξουμε και τα υπόλοιπα. Αυτό το μεγάλο είναι σημαδεμένο Ανδρέας με τη βούλα. Ορίστε. Αυτό το μεγάλο είναι του φίλου μου του Ανδρέα. Τα μπιφτεκάκια μας βρέχουμε πρώτα τα χέρια για να μην μας κολλάνε και έτσι αυτό βοηθάει να μην κολλάνε και πάνω στη σκάρα. Μετακινήστε αριστερά δεξιά ή ανασηκώστε ελαφρά για να μην κολλάνε τα μπιφτέκια πάνω στη σκάρα. Ψήνουμε σε μέτρια προς δυνατή φωτιά που τη χωράει. Σε λίγο θα κάνουμε το πρώτο γύρισμα. Θα ψήσουμε με πολλά γυρίσματα για να ψήσουμε εσωτερικά καλά, σωστά. Θέλουμε να είναι καλοψημένα τα μπιφτέκια μας, είναι το χοιρινό, αλλά πάντα τους κυμάδες να τους ψήνετε πάρα πολύ καλά εσωτερικά, 60 με 62 βαθμούς εσωτερικά. Μετακινήστε σε λίγο ξανά γυρίζουμε. Βοηθάνε 2 σπάτουλες πολλές φορές. Ανασηκώνουμε με τη μία, βάζουμε την άλλη από κάτω και τούμπα. Έτσι. Θα ψήσουμε μέχρι η θερμοκρασία εσωτερικά να πάει στους 65 βαθμούς. Το τελευταίο γύρισμα θα βάλουμε πάνω στα μπιφτεκάκια μας από μια φέτα κασέρι, ελληνικό κασέρι. Και μόλις αρχίσει να λιώνει, τα βγάζουμε και πάμε να στήσουμε το μπέργκερ μας. Ψήνουμε και τα ψωμάκια μας. Εδώ σβήσαμε τα φώτα για να δείτε τη θράκα. Λοιπόν, ήρθε η ώρα, ήγγικεν. Ήγγικεν η ώρα. Ξεκίνα, θα πω εγώ. Άντε πες. ξεκινάμε πρώτα. Λοιπόν, ξεκινάμε πρώτα. Μουσταρδίτσα. 2 σπάτουλες. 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 2 σπάτουλες
Μουστάρδα εξαιρετική, απαλή, Με μέλι. με μέλι. Να το γλυκάνουμε. Να σε κάψω Γιάννη, Να σε λείψω. να σε αψενιδέψω το μπιφτεκάκι μας. Πω. Το μεγάλο έβαλα. Μπράβο. Έτσι. Αυτό το δικό σου. Έτσι. Ναι, το αφήνουμε Ωραία. εκεί στη μέση. Λοιπόν, Λοιπόν. σαλάτα. Έχουμε κάνει μια εξαιρετική πολίτικη σαλάτα, κάπως διαφοροποιημένη όμως, και δείτε πώς. Έχουμε βάλει ένα μέρος λευκό λάχανο, πολύ ψιλοκομμένο, το μισό από ότι το λευκό έχουμε βάλει κόκκινο λάχανο, 1/5 του λευκού λαχάνου βάλαμε καρότο και 1/5 βάλαμε πιπεριά φλωρίνης και αυτή σε λωρίδες. Βάλαμε μισό ραπανάκι και αλάτι. Λάδι, ξύδι, μια σκυλίδα σκόρδο λιωμένη. Θα την έχουμε και στην περιγραφή του βίντεο αυτή τη σαλάτα. Είναι εξαιρετική. Πάμε να συνεχίσουμε να στείλουμε τον μπέργκερ. Λοιπόν, την πολίτικη τη σαλατούλα μας. Αρκετά ψιλοκομμένη. Στέκεται και καλύτερα έτσι. Ναι, και να είναι μακριές οι λωρίδες για να στέκεται πολύ καλά, να μην είναι ψιλοκομμένο. Ωραία. Και τώρα, Και τώρα έχουμε τη μοναδική μας σως. λίγα πράγματα και καλά. Έτσι. Λοιπόν, στη σως αυτή βάλαμε 200 γραμμάρια γιαούρτι στραγγιστό, 80 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 2 κουταλιές της σούπας αγκουράκι τουρσί ψιλοκομμένο, πολύ ψιλοκομμένο, και βάλαμε και δυόσμο ένα κουταλάκι του γλυκού. Και μας έδωσε ένα υπέροχο αποτέλεσμα. Και αυτή την σως θα τη βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Βάλει μπόλικο γιατί ήταν εξαιρετική αυτή. Ό,τι πεις. Ό,τι πεις. Κάπως τώρα. Καπάκουστο. Κάνει ο Ανδρέας. Καπάκουστο. Αυτά είναι. Και κάρφουστο. Έτσι, μπράβο. Και το καπακώσαμε και το καρφώσαμε. Άντε να τους φάξουμε. Σου δίνει την άδεια να το κόψει. Σε ευχαριστώ Ανδρέα. Πάλι εμείς δοκιμάζουμε πρώτα. Τι να σας κάνω, δεν θέλω να φάω και πολύ εγώ. Για να μην παραπονιέται το φίλο μου. Α, σου κόψω λίγο εδώ. Σου κόψουμε λίγο εδώ. Αν μου κόψει Ανδρέας από το δικό του ένα κομματάκι κάνω. Δώσε λίγο, Πω, ζουμερό. Πάμε. Αυτά είναι τούμπανο. Πρέπει να σφάξουμε ένα μπιφτέκι να το δείξουμε. Γιατί είναι μοναδικά ζουμερό. Πάμε. Πάλι Ανδρέα, μοίρασε. Να αφήσει μοιράσου εγώ. Όπως καταλαβαίνετε, πάλι νηστικός έμεινα φίλοι μου, αλλά δεν πειράζει. Καλά είναι το φίλο μου. Ψέματα λέει, αλλά θα σας τα πω μετά. Στην υγεία Στην υγεία σας. Καλά ψησίματα. Λοιπόν, πατήστε εγγραφή και πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Και αν θέλετε, κάντε και ένα like. Κάντε. Γεια σας, καλά ψησίματα. Καλά Καλά ψησίματα. ψησίματα.